Είναι 19 Ιουλίου του 1974. Δηλαδή μια μέρα πριν την εισβολή γεννήθηκα στη Λευκοσία. Διότι εγώ στα 20 ήμουν και πολλά θρήσκος. Και θρήσκος και εθνικιστής. Ήταν the full package. Όταν καταλάβα π.χ. ότι η διχοτόμηση πρώτη δεν ήταν το 1974. Ότι άρχισε το 1963. Εγώ δεν λέω ότι δεν μαθαίνουμε καθόλου ιστορία. Προπαγάνδα. Είναι μια στρεβλωμένη οπτική με βάση τα νάματα του έθνους κλπ. Και όποιος πάει να πει κάτι κόντρα στο αφήγημα είναι το αφήγημα της Τουρκίας. Και μετά πήγαμε και στη Γιαλούσα, πήγαμε και στην Γερίνια. Είμαι πολλά χαρούμενος που το θωρώ, επιτέλους να ακουμπώ, το θωρώ, τον μυρίζω το. Είναι κοσμικό το κράτος, το συμβάσει της συντάγματος. Δεν έρχεται κάποιος να σου πει έχουμε επίσημη θρησκεία. Αν έχεις ένα σύστημα το οποίο λέει σου ότι αν αμφισβητήσεις κάποιο δόγμα, είσαι αμαρτωλός. Πώς να είσαι ελεύθερος στη σκέψη σου. Μόνο εμείς τα κάτω ντρεπούμαστε για τη διάλεκτο. Αν θέλουμε να βρούμε μια κοινή συνισταμένη στην Κύπρο, πρέπει να βάλουμε την κυπριακή ιδιότητα που πάνω. Γεια σας, σήμερα έχουμε μαζί μας ένα φίλο από τα παγιά, ένα φίλο από την εποχή των δυναμικών blog της δεκαετίας του 2000, της δεκαετίας του 2010, τον Μιχάλη τον Ταπακούδη, για να κάνουμε μια αναδρομή, να συζητήσουμε για την κατάσταση την πολιτική στην Κύπρο, για τις εξελίξεις, αλλά και να φέρουμε στο μυαλό μας μνήμες από τα παιδικά μας χρόνια, από τα φοιτητικά μας χρόνια. Καλώς όρισες, Μιχάλη. Ευχαριστώ, Σίμω. Καλώς σήμερα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είσαι καλά. Να γνωριστούμε λίγο, να γνωριστείς λίγο με τον κόσμο. Εγώ σε γνωρίζω εδώ και 15 θα έλεγα χρόνια, από τον καιρό των blog που τα blog ήταν κάτι πάρα πολύ δυναμικό. Ήταν πριν αναπτυχθεί έτσι πλήρως το Facebook. Ναι. Ήταν, να λέω, όταν μπήκα εγώ ήταν έτσι στην παρακμή τους πλέον. Προς το τέλος τους πλέον. Ναι, είχε εμφανιστεί το Facebook, αλλά υπήρχε ακόμα αρκετή ζωή. Ναι, υπήρχε ζωή. Blog τότε, ναι. Και εντάξει, πιάσαν μια δυναμική. Εμείς γνωριστήκαμε γιατί πολλοί bloggers τότε υποστηρίζαμε την λύση του Κυπριακού. Δηλαδή έπιασε μια άνοδο το πράγμα έτσι από το 2008 που ξεκινήσαν οι συνομιλίες Χριστόφια Ταλάτ. Και τέλειωσε η φάση το 10 με την κατάρρευση και εκείνης της προσπάθειας. Ήταν η επανένωση, θυμάσαι. Ήταν η επανένωση 2010, ξέρω εγώ, και πήγαινε. Και ήταν πολλοί bloggers, ήσουν εσύ, ήταν ο Στροβογιώτης ο Γιάννος που τον είχαμε σε ένα προηγούμενο επεισόδιο, ήμουν εγώ. Ήταν κάτι παιδιά από την αριστερά, ανεφορίων ο Τάσος ο Δύσπυρος, ο Μιχάλης ο οποίος, πώς ήταν ο IR, πώς ήταν ο Μιχάλης? Only Solution Revolution. Ήταν OSR. OSR, μπράβο. Ο Μιχάλης ο Παρασκευά, ο οποίος πολιτεύεται τώρα με την... Πολύ δραστήριος γενικά. Πολύ δραστήριος. Ήταν ποια άλλα παιδιά. Ήταν ο Μιχάλης ο Μιχαήλ του Άστρα. Μπράβο, ναι. Νομίζω και ο Πίτας. Ο Γιώργος ο Πίτας. Ο Πολίτης Πίτας. Πολίτης Πίτας. Ήταν μια ομάδα καλή. Ήταν πολιτικά blogs από διαφορετικές κατευθύνσεις, από αριστερά και από το φιλελεύθερο χώρο. Οι οποίοι όμως τους ενώνουν η κοινή προσπάθεια για λύση του Κυπριακού τότε. Ναι, κυρίως ναι. Μετά όταν κατέρρευσε, έσπασε και η ενότητα του χώρου. Νομίζω παράκαμασε σε παράλληλη πορεία με τα social media. Δηλαδή αρχίσαμε πλέον, έκαναμε μια μετάβαση όλοι στο Facebook και μετά στα άλλα στο Twitter. Εντάξει, εγώ κυρίως είμαι του Facebook, δεν ασχολούμαι με Twitter. Δεν έπιεσε Twitter. Ίσως κακός, αλλά νιώθω ότι
Ας πούμε τα blogs που ήμασταν παγιά, εμείς και γνωριστήκαμε, ήταν πιο πολλά σαν το σαλόνι του σπιτιού σου και έρχονται τα φίλοι Ναι, μες και στο blog σου. μιλούσατε. Ναι. Που μπορούσαν να είναι πολλοί φίλοι. Θυμούμαι είχε έναν αρτίστης που είχε 15-20 άτομα διαφορετικά που έρχονταν να συζητήσουμε. Και ήταν με σχόλια απλά. Εν ήταν. Το Facebook και τα social media λέει και μια πλατεία. Πάεις μες στην πλατεία και Ναι. ή τον καφέ και κάθονται όλοι και μιλούν όλοι ταυτόχρονα ή παρόλο που έχεις το προφίλ σου και μιλάς. Στο τραπεζάκι Ναι, σου. είσαι σε ένα τραπεζάκι σε μια Στο πλατεία. τραπεζάκι σου στην πλατεία. Ναι. Και είσαι όλα στη φόρα αναλόγως και είναι τα moderation δεν κάνεις πάντα βέβαια. Ναι. Τα blogs ήταν πιο ευγενικά, ήταν πιο πολιτισμένα, θεωρώ. Ακριβώς τούτο. Και πιο σοφιστικέ, πιο λόγια, ακόμα και πιο ελαφρού περιεχομένο. Ας πούμε, ανάφερες τούτους που ήταν μαζί μας ιδεολογικά, αλλά έκανα και άλλες νόρμες. Μάλιστα κάποιες κοπέλες που είχαν blogs τότε έκαναν book club τώρα και διατηρείται ακόμα. Αχα. Η κολόνα του σπιτιού, ας πούμε, η μάνα, δεν ξέρω αν τις θυμάσαι. Θυμάμαι τη μάνα. Και ένα παιδάκι που ήταν πολλά φανατικός της Βύση. Ο Χρήστος, ο αντίχριστος, έτσι Ναι. που ήταν το αντίδοτο νομίζω που τον blog. Αντίδοτο. Ήταν πολύ Συνεχίζει, γράφει ακόμα. άμα δεις. Και εντάξει, τελικά δικαιώθηκε. Δηλαδή, όντως η Βύση είναι διαχρονική. Εν μπορείς να το αρνηθείς, ναι, ότι μαθαίνεις να μην τις κάνεις κριτική μπροστά. Ναι. Με λίγα λόγια, ότι κάμε ό,τι θέλεις, πέτω ό,τι θέλεις, εκτός που τι. Ήταν ωραίες εποχές. Περάσαμε ωραία, μπορώ να Εγώ πω. κρατώ το ακόμα. Κρατάς το ακόμα. Λειτουργήσαν, πώς να το πω, σαν το προσωπικό ημερολόγιο. Είτε να βάλω κάτι, μια εμπειρία δική μου που έγινε, είτε σχολιάζω κάτι της επικαιρότητας, αλλά προσπαθώ να είναι το μήνα. Αν είναι λίγο πιο δομημένο το κείμενο, να το ποστάρει τσιζαμί, ας πούμε. Ναι, αλλά έχει φορές που μόνο στον blog. Δηλαδή, εν γράφω στα social και μετά το μεταφέρω. Όπως κάνει ο Γιάννος που είναι καλό γιατί κρατάει τον blog ζωντανό. Ναι. Εγώ χωρίζω τα δυο. Αν έχει κάτι που θεωρώ το πιο συνθέτω, να το βάλω στον blog. Αν είναι κάτι έτσι ένα πιο γλυόρο θέμα και λοιπά, να πάω στο Facebook. Ξέρω ότι είχες μια καταγωγή λόγω επιθέτου από Πάφο. Ναι. Καταρχήν εγώ γεννήθηκα Λευκοσία και είναι σημαντική ημερομηνία πάντα ότι την αναφέρω σε κόσμο, θωρώ τους μες στα μάτια, διότι είναι 19 Ιουλίου του 1974. Δηλαδή μια μέρα πριν την εισβολή γεννήθηκα στη Λευκοσία. Η μάμα μου και ο παπάς μου ήταν ήδη Λευκοσία βέβαια, από το τέλη της δεκαετίας του 60. Πώς ήταν δημόσιος λειτουργός. Ήταν τέλειωσε την νοσηλευτική και μετά πήγαινε στο χημείο του νοσοκομείου, όπου εξελίχθηκε μέσα από την καριέρα του, μέσα από την Τράπεζα Νέματος. Και τέλειωσε ως υπεύθυνος του χημείου στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκοσίας. Η μάμα μου σπούδασε και νοσηλευτική στο Αμερικάνικο Πανεπιστήμιο της Βηρητού, αφού τέλειωσαν τη σχολή στην Κύπρο που ήταν τριετής τότε. Και μετά έγινε καθηγήτρια στη νοσηλευτική σχολή, οπότε έφυγε από τους θαλάμους τρομαντινά και δίδασκε. Και σκόλαρ. Τελειώνοντας, πήγαινε στο Υπουργείο Υγείας σαν υπεύθυνη των νοσηλευτικών υπηρεσιών. Θυμηθήκα. Η μάμα μου που τα λιμνιά είσαι αμοχώς του. Μας από τα λιμνιά της αμοχώς. Τα λιμνιά είναι στη γραμμή της Σαλαμίνας, αν δεν έχεις υπόψη. Σου και είσαι ανορθωσιάτης. Γι' αυτόν. Προσιλητήσαμε οι ανορθωσιάτες οι συγγενείς. Οι θείοι ανορθωσιάτες σε προσιλητήσαν. Ένας θείος συγκεκριμένα από τη Δερίνια, ο οποίος ήταν ένθερμος που πολλά μητσίτσο ίδιος. Ο πατέρας σου Παράλαβε μας. είχε ισχυρή άποψη για τα ποδοσφαιρικά και έτσι... Είχε μια συμπάθεια για τον Ολυμπιακό Λευκοσίας, διότι όταν ήταν νεαρός τότε στη Λευκοσία ήταν η φάση που ήταν η ομάδα του Γιορκάτζη, ο Ολυμπιακός και πιάσε τρία, νομίζω πιάνε τρία συνεχόμενα πρωταθλήματα. Στο ελληνικό πρωτάθλημα ήταν δυνατός Ολυμπιακός. Οπότε συμπαθούσαν τον Ολυμπιακό και εξακολουθεί ως συμπαθή και σήμερα, αλλά είναι χλιαρροή το ενδιαφέρον του, είναι πολύ ασχολείται με το θέμα. Οπότε παράλαβες ο Δερινιώτης ο θείος. Έκαμε ανορθωσιάτη. Να πω για ένα ανορθωσιάτη λίγο. Από μικρός έκαμε ανορθωσιάτη. Ναι. Και μάλιστα Λευκοσιάτης ανορθωσιάτης που ήταν για την εποχή. Τώρα έχει τότε. Η ανόρθωση ήταν ανυπόλοιπτη. Δεκαετία του 80 που μεγαλώνα εγώ στη Λευκοσία ήταν η περασμένα μεγαλεία η ανόρθωση. Είχε να πιάσει τίτλο από το 63 κάπου.
Από το 75, είχε πιάσει το κύπελλο το Πιάσει το 75, κύπελλο. αλλά από το Άντζελ 75 λίγο ως το 80. Άντζελ λίγο χαριστικό είναι το κύπελλο. Ναι, με την Ένωση που λέει. Δεν ξέρουμε, ναι, ήταν και Οκ. μετά την προσφυγιά. Είσαι νομίζω κάτι στο πρωτάθλημα το 61, το 62, εκεί. Ναι, είχε μια δυναστεία τότε και μετά παράκαμασε. Οπότε η δεκαετία του 80 η Ανόρθωση ήταν μια μέτρια ομάδα, κάπου στη Θυμούμαι μέση την του πίνακα. εγώ, δεν ξέρω, νομίζω είμαι λίγο πιο μεγάλος σου. Εγώ είμαι 72, όχι λίγο πιο μεγάλος σου, περνά Ναι. σε 2,5 χρόνια. Ναι, ναι. Και θυμούμαι την όντως ήταν, δεν κινδυνεύε ποτέ. Ω, εντάξει. Ήταν ο Φίβος, ας πούμε, Μπράβο, ο ο Στέφανος, Φώτης. ο Φώτης, ήταν καλή ομάδα. Τσούκας. Καλή ομάδα. Ο Κίτος. Ναι, ναι. Ο Μπόρις, ο Πορτάρεξ, εσύ Μπόρις. έχει ονόματα με μήνα, δηλαδή Ήταν ρωτώντα. καλή ομάδα, δεν λες την εύκολα. Όχι, όχι. Αλλά δεν ήταν ομάδα τίτλου. Όχι. Δεν είχε τίτλου. Όχι, η ομάδα τίτλου έγινε δεκαετία του 90 μετά το 95. Με τον Κι, ναι, άρχισε το 92 και κατάφερε όταν έφυγε, χρειάζεται να φύγει από την Κύπρο για να καταφέρει πια πλάθλημα. Δεν παρακολούθησες τις πορείες, εγνώρισες κάποιες πιο μετά εσύ, ναι. Όταν επέστρεψα Κύπρο, είχε έρθει ξανά η ακμή με τον Τιμούρ, που εστράφει ο Τιμούρ σαν παίχτης προπονητής. Σωστά, είδες τα Τζίνα. Λέοντας για ο παπάς μου ήταν που τη χλώρα της Πάφου. Οπότε ήρθε στη Λευκοσία από τη χλώρακα. Η μάμα μου ήρθε από τα Λιμιά και βρέθηκα στη Λευκοσία μαζί στην νοσηλευτική Λόγω σχολή. επαγγέλματος. Οπότε ναι, το ταπακούδις είναι παφίτικο καθαρά. Έχει πολλούς ταπακούδιες στη χλώρακα και τα χλώρακα. πακίες. Ναι, ναι. Το οποίο βγαίνει το όνομα από τον Μπακό. Καλή ερώτηση. Μια εκδοχή είναι που τα καπνά, διότι λέγεται ότι η Βάλαν Πάφος καπνά έχει στην καλά νερά, ναι, οπότε είχε καπνά. Θέλει νερό ο καπνός, από ό,τι ξέρω. Ναι. Ή είχε καπνά. Βάλα στην Καρπασία καπνά. Ναι, ναι, και σίγουρα. βάλα, νομίζω και στην Πάφο. Η γυναίκα μου που γυαλούσαν και γεννήθηκαν κιόλας, Α. οπότε και από εκεί είχαν την ασχόλια. Μια εκδοχή είναι το ταμπάκο, αλλά μια άλλη εκδοχή, επειδή υπάρχουν και οι ταπάκιες. Υπάρχει οικογένεια που είναι ταπάκης. Η συγκεκριμένη λέξη λέγεται ότι φτιάχνει που το βυρσοδέψει. Και όσο που κάνει δέρματα Σωστό. δηλαδή. Μπορεί να είναι τουρκική. Οπότε μπορεί να είναι είτε επειδή έκαναν δέρματα κάποιοι στην περιοχή και όπως ξέρεις τα επίθετα μας ήταν πάντα Επαγγελματικά. είτε επαγγελματικά είτε κάποιο Είτε παρατσούκλι. παρατσούκλι. Είχες κάποιο χαρακτηριστικό και έμεινες και εσύ. Είτε παρατσούκλιν, είτε. Ναι. Προχτές διάβαζα ένα βιβλίο γιατί σε μία από την οικογένεια της μάνας μου είμαστε από την Αγία Τριάννα της Γιαλούσας. Οργανός της Και είχε ένα παγιό ιστορικό βιβλίο της Αγίας Τριάδας, στο μετροφίλ της Αλίγων, είχε κάποιους καταλόγους χωριανών παγιών. Και είχε έναν κύριο που δεν ρωτούσαν το επίθετο του ήταν Λεφράις. Και λέγα τώρα τι σημαίνει το Λεφράις, πότε θα ευκαιρνεί. Και άλλη μαμά μου ήταν στο στρατό. Και είπανε left right, left right. Πολλά καλά. Έκαναν Αφήκαν και Εγγλέζοι, ξέρεις λαλούμε Εγγλέζοι, όλα κακά, ξέρεις, οι ολετήρες της Κύπρου και λοιπά. Αφήσαν κάποια πράγματα Εγώ πίσω. δεν το πιστεύω. Δεν το Ούτε πίστεψα εγώ. ποτέ. Εγώ λέω σου ότι υπάρχει σε μεγάλο μέρος του πληθυσμού ακόμα και σήμερα. Ότι οι Πολλές Εγγλέζοι ήταν φορές- μια μάστιγα, ας πούμε. Πολλές φορές σκέφτομαι ότι ευτυχώς που πέρασαν και οι Εγγλέζοι από τον τόπο. Εντάξει, κοίτα, σε τούτον δεν ήξερα. Δεν μπορείς να ξέρεις. Εφέραν κάποια καλά πράγματα σε σχέση με την κατάσταση που αναλάβαν. Τούτον δεν μπορεί κανένας να αμφισβητήσει, νομίζω. Κάμαν οδικό δικτύο, έκαναν Κτηματολόγιο, υπηρεσίες, υποδομές, άρχισε ο κόσμος να πιένει λίγο σχολείο, αφού πριν, εγώ δεν ξέρω, ο κόσμος δεν ήταν καθαρά και ανέχεια και αμορφωσιά και τελείως αποκομμένος. Δυνάμωσε η Κυπριακή κοινωνία επί Αγγλοκρατίας. Πολιτικοποιήθηκε, πιάσαν ελευθερίες. Κοινό που δεν ξέρουμε είναι αν γίνεται κάτι αντίστοιχο με τον υπόλοιπο χώρο των ελλαδικών, των ευρύτερων, αν να ήταν διαφορετική πορεία. Αν θα είχαμε κάποια άλλα καλά και κάποια άλλα κακά. Δεν το ξέρω. Γι' αυτό που λέω ότι εξαρτάται με ότι το συγκρίνεις. Με την Κρήτη π.χ. που έγινε, ενσωματώθηκε στην Ελλάδα κατευθείαν, ας πούμε, λέω που θέλαν να μου. Δεν ήταν απευθείας, είχαμε ένα σταθμό αυτό. Ναι, μπράβο, ναι. Εξαρτησίας. Άλλωστε, ο σταθμός εξαρτησίας ήταν και το μεγάλο όνειρο και το δικό μας εδώ. Δηλαδή να πιάσουν μια εξαρτησία και μετά να καταφέρουν κάτι άλλο. Ναι, ναι, ναι. Η συνθήκη, κάτι που μπορούμε να πούμε για το Κυπριακό, γιατί είπαμε να συζητήσουμε πριν στην κουβέντα μας, είναι ότι ουσιαστικά ξεκινούσαν οι καταβολές του πολλά πιο παλιές που
που διδασκούμαστε και... Το Κυπριακό εννοείς. Ναι, και το Κυπριακό και γενικά των προβλημάτων, όλων προβλημάτων και θεμάτων και αλυτρωτισμών που έχουμε όλη η περιοχή. Ξεκινάμε κάτω από την Παλαιστίνη, στην Κύπρο ή σε περιοχές που ήταν πρώην απικίες μετά, έγιναν απικίες και μετά πρώην απικίες. Σε τούτα έχουμε πολλά κοινά και όπου περάσαν οι Εγγλέζοι αφήσαν ένα στίγμα. Οι παραπάνω έχουν το ότι θετικό. Εμείς για κάποιο λόγο της περίοδου του αγώνα θεωρούμε... Λόγω της ΕΟΚΑ, λόγω της άρνησης της Αγγλίας να συνενέσει στην Ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Θεωρούν ότι έβαλαν και τους Τούρκους μες στο παιχνίδι. Ναι, αυτό ότι λέγε, ας πούμε, που και πάλι εγώ πιστεύω ότι, το έχω ξαναπεί σε την εκπομπή, ότι είναι η Ένωση που φέρει την Τουρκία στο Κυπριακό και όχι η Αγγλία. Ναι. Δηλαδή η Αγγλία προσπάθησε να ισορροπήσει τα πράγματα σε κάποια φάση και το σύνταγμα που μας έδωσε ήταν μια άσκηση ισορροπίας. Και να σου πω και κάτι. Βλέποντας μετά το σύνταγμα του 60, ξέροντας τις αδυναμίες του κτλ. Αλλά όλοι πλέον θα εύχονταν αυτό το πράγμα να είχε δουλέψει. Θα αναγνωρίσουμε και κάποτε στην Αγγλία ότι αυτό που μας έδωσε ήταν υπό τις περιστάσεις αρκετά καλό και ότι έπρεπε να το στηρίξουμε, έπρεπε να το αγαπήσουμε, έπρεπε να το προασπιστούμε. Να σου το βάλω πιο ολιστικά. Στην Κύπρο πρέπει επιτέλους να αρχίσουμε να πλούμε ιστορία, να μην ίσκουμε δέσμοι της προπαγάνδας, διότι τούτο που μαθαίνουμε συνέχεια... Παραταξιακής προπαγάνδας. Γενικά υπάρχει μια κατάσταση... Καθεστωτική προπαγάνδα. Δεν μπορούμε να βγούμε έξω από το κούτι. Θεωρούμε τα πράγματα μέσα από τα δικά μας τους παραμορφωτικούς φακούς. Άρχισα να λέω πριν ότι η ανεξαρτησία ή μάλλον η ένωση με την Ελλάδα ήταν επίκαιρη μέχρι κάποιο σημείο. Π.χ. μέχρι τα τέλη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ακόμα ελευθερώνονταν ή εφεύκαν κάποιες περιοχές που τις παλιές αυτοκρατορίες, στην προηγούμενη περίπτωση που είναι η Οθωμανική Αυτοκρατορία, και ενώνονταν με υπάρχοντα κράτη. Ακόμα. Κάποια στιγμή και μετά, και τούτον αναφέρει και ο Τάκης ο Χατζηδημητρίου πολλά ωραία σε ένα βιβλίο του. Σε ένα από τα βιβλία που έφκαλαν τη σειρά την τελευταία. Με τη μικρασιατική καταστροφή και μετά εννοείς. Ναι, ουσιαστικά το δεκαετία του 50 το αίτημα για ένωση με υπάρχοντα κράτη δεν ήταν πλέον επίκαιρο. Εν το ευνοούσε κανένας. Και όταν λέμε κανένας, εννοούμε εκείνοι που μετρούν. Δηλαδή τα Ηνωμένα Έθνη, οι μεγάλες δυνάμεις δεν ήθελαν πλέον να φεύγει μια χώρα από απεικιοκρατία και να πάει να ενώνεται με μια άλλη. Τώρα γιατί έχει πολλούς λόγους, αλλά φαντάζομαι ότι να κάνει ότι αν το επέτρεπε, ναι, θα ενοχλούσε προφανώς διαμορφωμένες καταστάσεις. Ειδικά στην περιοχή μας εδώ, αν επιτρεπόταν η Κύπρος να ενωθεί με την Ελλάδα, η επικράτεια της Ελλάδας θα περίκλειε την Τουρκία από τη Μυτιλήνη μέχρι τώρα προς τον Ανδρέα. Ναι. Θα εδεχόταν η Τουρκία ποτέ μια τέτοια εξέλιξη ή θα εδέχονταν στους κόρπους της Δύσης να ανατραπούν τόσο οι ισορροπίες μεταξύ των δύο χωρών. Γι' αυτό που λέω όμως για τη συγκυρία. Ας πούμε τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο δεν υπήρχε Τουρκία. Μιλούμε για την Οθωμανική Αυτοκρατορία που ήταν υποδιάλυση. Η Ελλάδα πρόσφερε την Κύπρο η Αγγλία πρώτη, ναι, για να κατεβεί ο Βενιζέλος να μπει στον πόλεμο υπέρ της Αντάντ. Σε εκείνη τη φάση η Τουρκία δεν υπήρχε καν. Ήταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία και οι νεότουρκοι που μάχονταν να κάνουν στήμα με το κεμά. Η Αυτοκρατορία τότε είχε και το χαρακτηρισμό του μεγάλου ασθενή. Δηλαδή όλοι ήθελαν να πάρουν κομμάτια. Ναι. Τότε ήταν πολλά επίκαιρο και ποιοι θέλετε τι, βοηθάτε ή κάνετε προσφέρετε στις συμμαχίες να πιάσετε κάτι. Αλλά δεν υπήρχε και η Τουρκία να πει αν η Κύπρος τώρα γίνει έτσι αλλιώς, έμμασε ξυπάφα, δεν υπήρχε ακόμα. Οπότε ήταν πολλά επίκαιρο να πει η Ελλάδα, ωραία, αφού κάνω την επέκταση μου, όπως την έκαμα που έφτασε να είναι η μεγάλη Ελλάδα των τριών υπήρων και των 5 θαλασσών που ήταν τότε. Τώρα έπιασαν την Ιωνία, εννοείς όταν τώρα πέρασαν απέναντι. Τότε μπορεί κάποιος να πει ναι ρε παιδιά, θα μπορούσε τότε η Κύπρος, αντί όπως ήταν στους Εγγλέζους ήδη από το 1978, 12 και 25 χρόνια πες, οι Εγγλέζοι
Αν εξυπηρετούν τα συμφέροντα τους π.χ. που τότε με κάποιες Μια βάσεις δυνατή ή Ελλάδα, οτιδήποτε, θα ξέρω. μπορούσε να πει ωραία η Ελλάδα, η Κύπρος να γίνει επαρχία της Ελλάδας και εμείς δεν τραβούμε κανένα ζώο. Το 50 τούτον πλέον είχε ξεπεραστεί. Η Τουρκία ήταν η Δύο Τουρκία χώρες 30 στο χρόνια, ΝΑΤΟ. ήταν μεγάλη χώρα σε ανέλυξη μέσα στο ΝΑΤΟ κλπ. Ήταν στο υπογάστριο της Σοβιετικής Ένωσης με ρόλο να παίξει κάτω από τη Σοβιετική Ακριβώς, Ένωση. ακριβώς. Είχε νέο περιβάλλον πλέον, δεν ήταν το ίδιο. Εσύ μπορείς σαν Κύπριος να άρχισες τον αλυτρωτισμό σου που το τέλη του προηγούμενου αιώνα και να νόμιζες ότι τα πράγματα είναι το δίκαιο, το μου λέμε το δίκαιο. Το δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο, μια σύγκληση συμφερόντων, δεν έχει κάποια αναορατή αρχή που έρχεται και επιβάλλει το τι είναι σωστό για τους Κυπρίους, είναι 80% Ελληνοκύπροι και πρέπει να δούμε την Ελλάδα γιατί έτσι θέλουν. Δεν υπάρχει τούτο στη διεθνή σκηνή. Δεν μπορεί κάποιος να ισχυριστεί ότι εν το σωστό του το σωστό για σένα. Για άλλους, Για σένα πώς το βλέπεις. για τους 3 που τους 5 στα συμφέροντα είναι εναντίον σου, θα γίνει. Και Πολλά... να σου πω και κάτι άλλο. Ποτέ δεν λάβαμε σοβαρά, υποτιμήσαμε θανάσιμα θα έλεγα την άρνηση των Τουρκοκυπρίων να συμπλεύσουν με τον δρόμο. Δηλαδή, αν έχεις μια κοινότητα που είναι το 1/5 του πληθυσμού, μια καθαρά κυπριακή κοινότητα, με την οποία μοιράζεσαι πάρα πολλά πολιτισμικά στοιχεία. Έχεις μια ιστορία γειτονία και συμβίωσης εκατοντάδων χρόνων. Και τους βγάζεις από το παιχνίδι. Ουσιαστικά τους λες κατάμουτρα ότι η άποψη τους δεν μέτρα. Ναι, ισχύει. Και μετά να κατηγορήσεις την Αγγλία ότι φέρνει την Τουρκία στο παιχνίδι. Η Τουρκοκύπρια είναι πολλά ωραία πτυχή του θέματος που συζητούμε, γιατί εγώ για πολλά χρόνια θεωρούσα ότι υπήρχε μίσος. Ναι. Όταν μεγαλώσεις σε δεξιές οικογένειες κλπ. Έτσι να έρθει κανένα να σου πει μας ζούσαμε όλοι καλά κλπ. Συνήθως λες σου εντάξει ρε παιδιά, δεν είχαμε προβλήματα, αλλά ήταν η μισταρκή μας, δεν λαμβάναμε τις υπόψεις, έρχονταν να δουλεύουν στα χωράφια, ξέρεις και οι παροιμίες. Χωράφιν τουρκικό, νους τουρκικός, χωράφιν μαζέρεν, ήβρα τώρα. Είχαν την αντίληψη. Εν ήταν όμως τελικά μίσος, ήταν υποτίμηση, εν τους υπολογίζω. Είσαστε ένας, είμαστε 4, δεν και κόφτε μας δεν πολλά λίτε. Αλλά ούτε υπήρχε κόντρα σε κάθε μερό επίπεδο πριν αρχίσουν τούτες οι τρύπες. Ο πατέρας μου έλεγε ότι ας πούμε έπιανε 10 σερίνια ο Μισταρκός ο Ελληνοκυπριος, έπιανε 8 σερίνια ο Τουρκοκύπριος. Ήταν κάπως, ήταν υποδέστεροι, έτσι σε βλέπαμε, νιώθαμε τους ότι ήταν... Ήταν κάτι ελεγχόμενο. Ό,τι πούμε εμείς είναι να γίνει λίγο πολλά. Εν το ότι θέλουμε το κακό τους, και θέλουν να τους εξαφανίσουν ή κάτι. Αλλά θα δεχτείτε το μου να πούμε και να πεις ένα τραγούδι. Ήταν τούτη η στάση λίγο πολλά. Ναι. Και τούτον φαντάσου να έχεις τούτη στάση, εσύ να αρκέψεις ένα πλόν αγώνα. Ας μην αρχίσουμε να είναι σωστός και λοιπά, δεν ξέρεις τι άποψη μου. Αν και έχεις ήδη έξω το 1/5 του πληθυσμού αμέσως. Διότι εννοώ για ένωση με την Ελλάδα που υπήρχε περίπτωση να θέλουν Τουρκοκύπροι. Ένωση με την Ελλάδα, αφού ξέρει, διαρωτούμε πολλές φορές, εντός που σου λέω ότι η ιστορία δεν κάνουμε. Διαρωτάται κάποιος να που συνέβη καθώς μεγάλωνε η Ελλάδα, καθώς έρχονταν νέες περιοχές που την πάλε ποτέ Οθωμανική Αυτοκρατορία. Έχει κάνει την εντύπωση ότι όλοι οι κάτοικοι των περιοχών ήταν ελληνόφωνοι, ήταν Έλληνες. Είχε μια σημαντική μερίδα με τουρκόφωνοι, ήταν Τούρκοι. Ενιώθαν Τούρκοι ή ενιώθαν Οθωμανοί, τι θέλεις πέτω. Τσίνοι, είναι τα ωραία, πάμε με την Ελλάδα, είναι τα καλά που είναι και να μείνουμε δαμέ. Είχαν πρόσφυγες, είχαν ξεριζωμούς, μπορεί να έχουν και θανάτους και που είναι ευκαινείς. Συζητούσαμε με το γιο μου για τους Πόντιους και του έλεγα ότι όταν ενσωματώθηκαν οι Πόντιοι μετά τη μικρασιακή καταστροφή στο ελληνικό κράτος, τους απαγορεύαν να μιλούν τη γλώσσα τους. Ναι. Ήταν απαγορευμένο για τους Πόντιους να μιλήσουν δημόσια τη γλώσσα τους. Διότι τουρκόφερνε, ας πούμε. Και διότι δεν ήταν η νέα ελληνική, ότι πρέπει να γίνεται νέο Έλληνας. Ναι. Θεωρία, διάλεκτα θέλω να μιλήσω. Ναι, διάλεκτα. Λοιπόν, οπότε ακόμα και τους Πόντιους που ήταν πιο αρχαίοι Έλληνες από όλους, ίσως, μάλλον, τους είχαν... Φαντάσου, είχα φύγει που είναι πατρίδα τους, διωγμένοι σαν Έλληνες.
Και πια στην Ελλάδα η γλώσσα τους και επιβίωσε. λένε τους Τούρκους, Μάλιστα, αποκαλούσαν τους Τούρκους. επιβίωσε η γλώσσα τους μέσα στα σπίτια τους. Ναι. Μέσα στα Τόσο σπίτια πολλά, τους, τόσο πολλά. Δεν το ένοιξε να το λεπτό. Ναι, βεβαίως. Και το ίδιο έκαναν και με τους Μυρνιούς. Οπότε έχουν κυνηγήσει κόσμο και κοσμάκι για να φτιάξουν μια εθνική συνείδηση. Εντάξει, τον, αν το δεις κοινικά, είναι κάτι περίεργο. Απόχευτο. Κάνουν το όλα τα κράτη. Ας πούμε η Γερμανία, εγώ έχω ευχαριστήκα που έμαθα το 1871. Έγινε η Γερμανία που ξέρουμε σήμερα. Πριν ήταν ένα πράγμα κρατήδια. Και λέει ταξίδευες που κρατείται σε κρατήδια, ξέρω στην Γαλλία, που πάλι ήταν έναν καταγερματισμένο πράγμα πριν γίνει η Γαλλική Δημοκρατία, πότε έγινε μετά την Επανάσταση κλπ. Και δεν καταλαβαίναν ένας τον άλλο. Είχαν τις διαλέκτους, κάποιες περάταν και τέτοιες άλλες γλώσσες κατάλοιπα που κλπ. Ναι. Οπότε μετά που γίνονται τα έθνη κράτη, ήταν φυσικό να θέλουν να επιβάλλουν τη γλώσσα. Επιβάλλουμε μια γλώσσα για να αρκέψουμε να καταλαβαίνουμε ένας τον άλλο. Ξέρεις τη ρίση όταν δημιουργήθηκε συνταγματικά η Ιταλία. Ναι. Και η Ιταλία είναι πολύ καλό παράδειγμα Ναι. του μοσαϊκού. Είπε ένας εκεί πολιτικός, θυμάμαι το όνομα του, υπάρχει όμως, πάω να το ψάξεις να το βρεις, υπάρχει η διάσημη φράση, ωραία, φτιάξαμε την Ιταλία, ας φτιάξουμε τώρα και τους Ιταλούς. Πολλά ωραία, ναι, πολλά καλή. Είναι σποδόν το. Ναι. Ακριβώς. Και το πρόβλημα της Κύπρου νομίζω ότι έχει να κάνει με τούτο. Ότι φτιάξαμε την Κύπρο, αλλά δεν φτιάξαμε τους Κύπριους. Θεωρούμε το κόντρα, ας πούμε. Επιμείναμε να φτιάχνουμε Έλληνες και Τούρκους και νομίζω ότι φυσιολογική κατάληξη η διχοτόμηση με τούντες προδιαγράφες. Το άλλο σοκ που έπαθα τότε στην φάση που σου πω ότι άρχισα να ξεφεύγω από τα αφηγήματα, διότι εγώ στα 20 ήμουν και πολλά θρήσκο και πολλά εθνικιστής. Και θρήσκος. Και θρήσκο και εθνικιστής. Ήταν the full package. Και η οικογένεια, πρέπει να γίνει οικογένεια, να πάω να σπουδάσω, να δουλέψω και μετά οικογένεια. Απλά άρχισα να λέω σε σχέση με το, έχει σχέση, ότι όταν άρχισα να φεύγω από τούτη τη στάση, όχι να φεύγω πλήρως, η οικογένεια δεν έκαμα και είμαι και πολύ ευτυχισμένος που το επέλεξα. Αλλά όταν καταλάβα π.χ. ότι η διχοτόμηση πρώτη δεν ήταν το 1974, ότι άρχισε το 1963. Το πράγμα είναι και, ας πούμε, συζητούσα το με κάποιους που ευκήγαν ο Καλλιορόφιδης και λέει, μαθαίνουμε όλη την ιστορία. Εγώ δεν λέω ότι μαθαίνουμε καθόλου ιστορία. Είναι προπαγάνδα. Ούτε τη μισή δεν μαθαίνουμε. Ούτε. Είναι μια στρεβλωμένη οπτική με βάση τα ανάματα του έθνους και λοιπά. Τούτο δεν είναι έξω από το θεωρήσει και είναι από τα προβλήματα που έχουμε τα μεγάλα. Δεν είναι μόνο, Μιχάλη, νομίζω, δεν είναι μόνο η καθεστωτική προπαγάνδα. Είναι και η παραδαξιακή προπαγάνδα. Ναι. Κανέναν κόμμα, ας πούμε, που τα υπάρχοντα δεν πάει πίσω στο 1963 και να πει ότι δαμέ είναι το ζήτημα. Ναι. Ποιον κόμμα πάει πίσω. Ναι. Όλα μιλούν για πρόβλημα εισβολής και κατοχής. Εντάξει, δεν ξέρω αν ίσως η αριστερά κατά καιρούς να έθεσε λίγο το θέμα. Κανένας δεν πάει πίσω στο 1963 και να δαχτυλοδείξει το 1963. Όχι, ναι. Δαμέ δημιουργήθηκε το Κυπριακό, ναι. Δαμέ δημιουργήθηκε το Κυπριακό και ό,τι ακολούθησε με κυρία Γκαμπύρη, ας πούμε, το 1974, ξεκινά από εκεί. Ναι, ναι. Τούτον είναι άγνωστο ακόμα και σήμερα. Όλοι λένε για την Τουρκανταρσία και νομίζουν ότι έγιναν κάτι ταραχές και μετά συνεχίσει την ζωή κανονικά. Δεν καταλαβαίνουν ότι για 11 χρόνια. Αποφασίσαν οι Τουρκοκύπροι ξαφνικά να φύγουν από τα χωριά τους και να φύγουν από την κυβέρνηση. Εννοείται ότι φταίνουν οι Τουρκοκύπροι. Εντίθεται θέμα ποιος φταίει. Και καταρρίψαν τα χωριά τους έτσι ξαφνικά. Τι όμως πες ότι φταίνουν οι Τουρκοκύπροι. Όχι, δεν είναι το θέμα. Το θέμα είναι ότι θεωρούν ότι τούτο το πράγμα δεν είχε συνέπειες. Ήταν ας πούμε ζωή business as usual μετά. Ναι. Ότι η Κύπρος ήταν ακόμα ενιαία, όλοι ήταν στις δουλειές τους και απλά κατά καιρούς είχε ένα επεισόδιο. Μιλώ τώρα για τους νεότερους. Αν τους ρωτήσεις, ρε παιδιά, πότε χωριστήκαν οι δύο κοινότητες. Εθνικά καθαρή κατάσταση μιλώ. Να σου πω το 1974. Και εμείς αργά. Εγώ λέω σου μετά τα 30 μου κατάλαβα ότι είχε γίνει Αργά το πήραμε πράγμα. χαμπάρι ότι το 1974 δεν ήταν μια ομαλή κατάσταση που έχασε. Ήταν μια ανώμαλη για 11 χρόνια κατάσταση ήδη. Διότι πολλοί, ας πούμε, και ακόμα και τώρα, βλέπεις όταν πλησιάσουν οι επέτειοι, οι μαύρες επέτειοι του Ιουλίου, πολλοί αναφέρονται στην κατάλυση της συνταγματικότητας, στην κατάλυση του συντάγματος κτλ. Και έρχεται μου καμιά φορά έτσι να ουλιάξω από το γεγονός ότι
είναι άγνωστο το ότι η συνταγματικότητα στην Κύπρο έχει καταληθεί από το 1963-1964 με την επιβολή του δικαίου της ανάγκης, ότι ουσιαστικά το κράτος μας ήταν ανάπηρον έκτοτε, μονόπλευρο, μονομερές, χωρίς τα check and balances που έδιαν το Σύνταγμα με τους ελέγχους από τον Τουρκοκύπριο Αντιπρόεδρο, από τα μέλη της Βουλής, τους υπουργούς κτλ. Ισχύουν όλα τότε όσα λες, συμπληρωματικά και το ότι καταφέραμε, μπορεί να το βάλεις εντός ή εκτός εισαγωγικών, να αναγνωριστούμε η ελληνοκυπριακή πλευρά ως η νόμιμη κυβέρνηση. Ήταν πολλά κομβικό. Μπορεί να πει κάποιος να πει, μα είσαι εναντίον των Ελληνοκυπρίων. Όχι, εντάξει, ούτε εναντίον ούτε υπέρ. Προσπαθώ να δω την ιστορία. Τσίνον το ψήφισμα που αποφάσισε ότι η Κυπριακή Δημοκρατία είναι η κυβέρνηση τάδε, έδωκε μας όλα τα χαρτιά αμέσως. Και με τη σφαγίδα της Κυπριακής Και Δημοκρατίας. έπαιξε ρόλο και τούτο στο συμπεριφορά μας μετά τα υπόλοιπα 11 χρόνια που μιλούσαμε, ξαναμιλούσαμε, αλλά δεν είχαμε καμία πρόθεση Μα, Μιχάλη, να τους επαναφέρουμε. Ούτε η εισβολή, η προσφυγιά του 1/3 του πληθυσμού και η κατοχή του περίπου 40% των εδαφών δεν τους έχει ταρακουνήσει. Δεν τους ενδιαφέρει καν, ούτε αυτό δεν τους έχει πειράξει. Επειδή ακριβώς έχουν τη σφραγίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας, την αναγνώριση. Εν τόν που είπε, επισημάνεσαι σε έναν κείμενο σου κάποια στιγμή, ότι ουσιαστικά μετατρέψαν τον αγώνα για ένωση σε αγώνα περί χαράκωσης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Σαν έναν ελληνικό κράτος. Ακριβώς. Τούτο να το πεις κάποιου, θεωρείται ότι καλά, είναι περίεργο το πράγμα, γιατί είσαι εναντίον, ας πούμε. Και λαλείς του, αφού είναι το θεμέλιο της σύγκρουσης. Εν τούτος ο λόγος της σύγκρουσης και ο λόγος που δεν έχουμε breakthrough πουθενά σε το πρόβλημα. Διότι θεωρούμε ότι αφού έχουμε το κράτος, μπορεί να πάει επαόριστο. Γιατί να δώσω κάτι πίσω. Ας υποχωρήσουν τζίνοι, ας έρθουν πίσω τζίνοι. Να μπούμε στο κράτος. Ναι, ακριβώς. Άμα θέλω. Το που είμαι και ο μεγάλος Νίκαρος. Κάποια στιγμή που του λένε... Το λέει από το 75-76 ο Μακάριος είναι το πράγμα. Ότι αυτή τη στιγμή κατέχουν, λέει, το 38% παράνομα. Γιατί να τους αφήσουμε το 28% νόμιμα. Ναι. Δηλαδή, ποια είναι η μεγάλη διαφορά το 38% με το 28%. Τα χαβίστε τα πράγματα ως έχει, πάμε για μακροχρόνια. Εντάξει, ο Μακάριος. Εντάξει, το συζητήσουμε αυτό. Ξέρεις, επειδή μεγάλωσα δεκαετία του 80, ήταν ένα περίεργο φαινόμενο. Ο παπάς μου θεωρώ ότι με επηρεάζει. Προσπάθησε να μην πολύ εκφράζεται στο σπίτι. Θεωρώ ότι οι περιοχές μου που ήμουν, όπως σου είπα, στα 20 μου ήταν τόσο πολλά από τη στενή μου οικογένεια, τους γονείς μου. Ήταν που το ευρύτερο περιβάλλον. Θυμούμαι ποτέ τον παπά μου να εκθιάζει γορίβα. Εκτός από τις φάσεις που μιλούσαμε για την ΕΟΚΑ, την πρώτη ΕΟΚΑ, τέλος πάντων, την περίοδο του αγώνα, που επειδή είχαν και συγγενείς μες στον αγώνα μας. Ναι. Η χλώρακα, είναι που κατεβήκαν τα όπλα στη βρέξη της χλώρακας. Έχει μεγάλη παράδοση με την ΕΟΚΑ η χλώρακα. Οπότε φυσικό και μέχρι σήμερα ο παπάς μου θεωρεί τον αγώνα κάτι σαν άγια κατάσταση, ιερό ακριβώς. Στο σχολείο είχαμε την προβολή του Μακάριου συνέχεια. Κάναμε εκθέσεις, πορεία Μακαρίου, εκδηλώσεις, ήταν τα γενέθλια που ήταν η γιορτή του, είχε αργία. Θέλω να σου πω, υπήρχε μια προσωπολατρία μέχρι κάποια ηλικία στο δημοτικό, θυμούμαι. Και θυμούμαι πολλά τον παπά μου, μια ημέρα που είχα μεγαλώσει λίγο. Κάτι, πήγα σπίτι και λαλό του, έλα σου πω πρέπει να κάνουμε το πράγμα για τον Μακάριον, κάτι. Και η πρώτη φορά που είδα θυμώνει. Ήταν του στυλ, παρέταμε, ξέρεις. Ναι. Κάπως έτσι, δεν θυμούμαι ακριβώς τι μου είπε, αλλά θυμούμαι ότι κάναν τι του είπα τώρα, το σχολείο. Είπα μου να κάνω κάτι για Μακάριο. Γιατί θυμώνεις. Εντάξει, σημειώσα ο παπάς μου, να το δείξω στο βιβλίο που σου έφερα. Ήταν μες στις ομάδες του Μακαρίου, που έκαναν τη δεκαετία του 60 κάποια στιγμή. Προς το τέλος της δεκαετίας του 60. Όχι, πιο νωρίς. Ήταν το 63, ας πούμε, που γίναν οι ταραχές στην Πάφο, στο Μούταλο. Κάναν κάποιες πολιτοφυλακές. Μαζέψαν και εφήβους και ο παπάς μου ήταν με τσίνους. Επίσης μετά, επειδή μέχρι κάποια ηλικία ο Μακάριος ήταν ο Μακάριος ο αρχηγός του αγώνα. Οπότε παρόλο που ήταν της ενωτικής παράταξης, για πολλούς της ενωτικής παράταξης, ο Μακάριος ήταν αυθεντία, δεν τον αμφισβητούσα. Στην πορεία που... Ναι, φυσικά.
Αλλά στην πορεία που αρκέψαν να φκένει η στάση του ως προς την Ένωση που τούτη μερίδα των ενωτικών απομυθοποίησε τον ή τέλος Το πάντων. πρώτο χτύπημα για τη μερίδα των ενωτικών, το πρώτο χτύπημα ήταν η απορρίψη του σχεδίου Ράτσεσον. Ναι, το 64. Το χτύπημα 64 που είδε την κατάσταση στην Αμερική, πρότεινε μια μεσοβέζικη λύση με παραχώρηση κάποιων εκτάσεων βορείως. Ναι. Και όπου είπε ο Παπαντρέου ο γέρος ότι Είπε ο Παπαντρέου, διούν μας πολύ κατοικία και να ζούμε ένα διαμέρισμα και δεν θέλουν δέχομαστε. το ρετυρέ. Θέλουν, Είμαστε ναι. προκατηγορία, θέλουν το ρετυρέ. Ναι. Γιατί δεν δέχομαστε. Όπως και να έχει, η απόρριψη εκείνου του σχεδίου επίκρανε τους ενωτικούς. Θεωρήσαμε ότι ήταν προδοσία τρεβαντίνα. Ναι, διότι ήταν, παρότι χάνετουν η Καρπασία, για ένα μεγάλο κομμάτι της Καρπασίας, εν πάση περιπτώσει, θεωρούσαν ότι ήταν η δικαίωση του αγώνα για την Ένωση. Το ένα ήταν τούτο. Και το δεύτερο ήταν ύστερα από το 1968 που αναπτύχθηκε η φιλολογία περί εφικτού και ευκταίου. Που για μένα, ας πούμε, ουσιαστικά είπαν τους ότι, ο Μακάριος είπαν τους ότι πάμε για ελληνοκυπριακή δημοκρατία και όχι για Ένωση. Διότι είναι και κάτι που δεν το αντιλαμβάνεται η αριστερά, ότι ο Μακάριος από το 1968 δεν στράφηκε προς την ανεξαρτησία και προς την Κυπριακή Δημοκρατία. Στράφηκε προς μια στρεβλή Κυπριακή Δημοκρατία, η οποία πάλι δεν είχε χώρο για τους Τουρκοκύπριους. Ναι, ισχύει. Αφού έχει συγκεκριμένες ομιλίες ή κάποιες προτάσεις που είπε, που ήταν αγώνας αντοχής. Ουσιαστικά θεωρούσαν ότι Ναι, ότι σιγά σιγά θα τους τελειώσει. να επιστρέψουμε. Θεωρώ ότι είχε σκοπό για φυσική εξόντωση. Το μόνο που έδινε στους Τουρκοκύπριους ο Μακάριος τι ήταν? Διαβατήρι. Για να φύγουν, ας πούμε. Για να φύγουν. Δηλαδή το μόνο που αν ζητούσαν κάτι οι Τουρκοκύπριοι το έπαιρναν αμέσως ήταν διαβατήρια. Τα υπόλοιπα όλα, αν ζητούσαν δρόμους, αν ζητούσαν νερό, αν ζητούσαν ρεύμα, αν ζητούσαν οτιδήποτε, χτιματολόγιο να εξυπηρετηθούν κτλ. Δεν είχε τίποτε. Αν ζητούσαν όμως διαβατήριο, το έπαιρναν αμέσως. Εγώ θεωρώ ότι ο Μακάριος ήθελε να επιστρέψουν, αλλά σαν μειονότητα. Έτσι. Θα έρθετε πίσω μουσουλμανική μειονότητα, θα ελληνοποιηθείτε τροποντινά, διότι η Κυπριακή Δημοκρατία είναι ελληνική. Θα υποκύψετε. Όχι, εντάξει, δεν ήταν να τους εξαφανίσει, ρε παιδί μου. Θα ήταν ο Αχμέτ, αλλά να μιλάνε ελληνικά, να πιένεις σε ελληνικό σχολείο. Μπορεί να γίνει χριστιανός κάποια στιγμή κλπ. Θα μείνεις μουσουλμανός, να μείνεις, αλλά it's frowned upon. Να σου το πω έτσι. Μόλις που να είχα μια τάση αφομοίωσης σε βάθος. Ναι. Οπότε ισχύει τον που λες, να θέλει να κάνει μια ελληνική Κυπριακή Δημοκρατία, ένα δεύτερο ελληνικό κράτος, αφού δεν μπορούσε να γίνει επίσημα επαρχία της Ελλάδας. Οπότε τούτο είναι και πολλά μακριά το όραμα από αυτό. Την Ένωση. Και που έχουμε τώρα. Ναι, σωστά. Εντάξει. Πολλά μακριά έχασαμε εδάφη. Εντάξει, ναι. Και έχουμε να ενισχύσουμε κιόλας την αντιπαράθεση μας, διότι έχουμε και χαμένα εδάφη, να κλάψουμε και για τα κατεχόμενα, και για τις χαμένες μας πατρίδες, να μιλήσουμε και για το 1974, να κάνουμε και τα 50 χρόνια της εισβολής. Οπότε ενισχύουμε το κιόλας. Μια ωραία συναισθηματική περιχαράκωση. Και δικαιολογούμε την όλη κατάσταση. Και όποιος πάει να πει κάτι κόντρα στο αφήγημα, είναι το αφήγημα της Τουρκίας. Ναι, να σε πούν. Η άμεση απάντηση. Όπως λέει και ο Μακαρίτης, ο Αρχιεπίσκοπος, ως τριλογία των πολίτη, ελληνόφωνη τουρκική εφημερίδα. Μπράβο, ναι. Δηλαδή, εν τούτον που εγώ θυμούμαι όταν ήρθα Κύπρο το 2004, ήμουν εγώ σπούδασα στη Θεσσαλονίκη στο Πολυτεχνείο. Και μετά έκανα διοίκηση. Τι τελειώσες? Ηλεκτρολόγος μηχανικός. Ηλεκτρολόγος μηχανικός το τελειώσες? Ναι, ναι. Το εξάσκησες, ναι. Πολλά λίγο. Έκανα και διοίκηση επιχειρήσεων στη Μακεδονία μετά. Ηλεκτρολόγος ήμουν στο Αριστοτέλειο. Τελειώσα διοίκηση επιχειρήσεων και μετά δούλεψα. Τελειώνοντας το μεταπτυχιακό, είχα πιάσει δουλειά σε μια εταιρεία συμβούλων, η οποία τούτη εταιρεία δούλευε και σε ευρωπαϊκά προγράμματα κυρίως. Και η ίδια συμμετείχε, αλλά κυρίως είχαν τιμήματα τα οποία βοηθούσαν επιχειρήσεις ή οργανισμούς στην Ελλάδα να κατεβάζουν προτάσεις στα προγράμματα τα ευρωπαϊκά και να πιάνουν χορηγίες. Μπορούσε λόγω χάρη να για μεταποίηση μια εταιρεία να αγοράσει εξοπλισμό και είχε ένα πρόγραμμα που μαζί με λεφτά του κράτους και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα λεγόμενα διαρθρωτικά ταμεία, και επιχορηγείται η αγορά νέου εξοπλισμού παραγωγής. Ωραία. Εγώ έμπηκα επειδή έκανα διοίκηση επιχειρήσεων μέσα στον τη δουλειά, όχι επειδή ήμουν ηλεκτρολόγος μηχανικός. Οπότε είχε πιο πολλά να κάνει με το MBA. Βέβαια, δουλεύκοντα τσάμε
κάποιες προτάσεις θέλαν και ηλεκτρολογική μελέτη, κυρίως υπό την έννοια της εξοικονόμησης ενέργειας. Ας πούμε, κάποιος αγοράζει ένα μηχάνημα που λόγω της χρήσης του θα μειώνεται την κατανάλωση ενέργειας. Και αμέ έπρεπε να υπογράψει μηχανικός, οπότε επειδή ήμουν ήδη ηλεκτρικός μηχανικός τελειωμένος, δεν μπορούσα να υπογράψω τις μελέτες. Ναι. Αλλά δεν μπήκα ποτέ σε να σχεδιάσω ένα σπίτι, την παροχή του ή οτιδήποτε. Εν έτυχε. Δεν κάνεις ποτέ το πράγμα. Ναι. Δούλεψα 1,5 χρόνο και κάτω σε τη δουλειά και επειδή ήταν να έρθω Κύπρο το 4, όπως σου είπα, για να αρχίσουμε την οικογένεια μας με τη γυναίκα μου και λίγο, συνέχισα στην Κυπριακή εταιρεία, η οποία είχε θηγατρική εταιρεία στη Θεσσαλονίκη, που έκανε το ίδιο πράγμα, αν και η τοπική εταιρεία δεν ήταν πιο πολλά στο περιβάλλον. Ο διευθυντής της ήταν περιβαλλοντολόγος. Και οι δουλειές του ήταν πιο πολλά μελέτες περιπτώσεις του περιβάλλον, μελέτες θορύβου, είχε ήδη μπει σε ευρωπαϊκά πριν μπει η Κύπρος στην Ευρώπη. Υπήρχαν κάποια προγράμματα πριν μπούμε το 4, τα οποία ήταν για τρίτες χώρες. Έκαμε μελέτες για το μεταλλείο του αμοιάντου, την αποκατάσταση του μετά από που σταμάτησε να χρησιμοποιείται. Εγώ έπιαζα κυρίως για να στήσω το τμήμα που έκανα στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή να έρχεσαι εσύ ως Στέγιος που θέλει να ανοίξει μια επιχείρηση ή που το Δήμο τάδε ή που κάποιον οργανισμό και να του έβρω ένα πρόγραμμα για την σκέψη που έχει, την επένδυση που θέλει να κάνει, το οποίο τυχαίνει να συμπίπτει με μια χορηγία που είναι διαθέσιμη. Μάλιστα. Οπότε σε αυτό το πλαίσιο ήταν η υποβολή των προτάσεων, αλλά είχαν και business plans, οι μελέτες βιωσιμότητας κλπ. Που ήταν με βάση το MBA. Το πράγμα έκανα το μέχρι το 2013 περίπου. Ήταν τότε που χτύπησε η μεγάλη κρίση κλπ. Και αποφάσισα να πάω στο επόμενο βήμα. Αλλά άρχισα όλη αυτή την κουβέντα για να σου πω την αντίληψη που είχα όταν ήρθα το 4 στην Κύπρο. Είχα αρχίσει ήδη να κλονίζουμε που είναι όλα τα διδάγματα για τις νοοτροπίες και τη φιλοσοφία που είχα εμποτιστεί πριν φύγω από την Κύπρο. Έτσι είναι η δεκαετία στη Θεσσαλονίκη, παρόλο που η Θεσσαλονίκη είναι Ελλάδα. Δεν και πια, ξέρω εγώ, στην Ελβετία ή στη Σουηδία. Αλλά παρέμενε μια μεγάλη πόλη μακριά από την Κύπρο. Συμπροοδευτικά ρεύματα. Σαφώς. Γενικά έφυγα από το κουτί που λέγεται Κύπρο και έφυγα έξω. Είναι κάτι που λέω και στους γιους μου τώρα, φύγετε λίγο από Κύπρο, μην μείνετε εδώ. Εγώ ήρθα Αύγουστον το 4 κάτω. Η γυναίκα μου είχε έρθει λίγο πριν για να αρχίσει τη δουλειά της. Και υπήρχε τούτη περιραίουσα. Η πολλά έντονη. Εγώ ας πούμε θυμούμαι τότε και το ίντερνετ το 4 και τα social media δεν υπήρχαν. Το ίντερνετ ήταν πρωτόγονο. Τότε υπήρχε επίσης μια εφημερίδα, νομίζω υπάρχει και τώρα, η Offsite. Είχε blog. Οπότε εγώ πολλά συχνά στο ελεύθερο μου χρόνο έμπαινα σε εκείνο το blog γιατί είχαν πολλές αναρτήσεις για την πολιτική. Τράβα. Και υπήρχε τούτη η τριβή για το Κυπριακό. Διότι οι μεν, εκείνοι που είχαν πει όχι, όλοι οι άλλοι που ήταν είσαστε προδότες, εκείνοι που είπαν ναι, πουλήσετε την Κύπρο και καταστρέψετε μας και θα έχει άλλη ευκαιρία κλπ. Και υπήρχε μια πολλά έντονη τοξική κατάσταση, που έφτιανε μέσα από τα blog. Εγώ τότε είχα έρθει, αγαπώ την Ελλάδα, είμαι Έλληνας, ξέρω εγώ, είμαι Κύπριος φυσικά κλπ. Αλλά ρε παιδιά, τούτη η ευκαιρία που είχαμε τώρα ήταν μεγάλη, ήξερα ότι ήταν καλή ευκαιρία. Και επειδή, όπως σου είπα πριν, γεννήθηκα 19 Ιουλίου του 1974, όλη μου η ζωή ήταν σαν να γίνει το κομμάτι της Κύπρου είναι άγνωστο. Δεν το γνώρισα ποτέ, μόνο από τις εικόνες των συγγενών και από τη μερκάν της μάμας μου κυρίως που ήταν πρόσφυγες. Όλη η οικογένεια της μάμας μου ήταν Λιμιά, Μοχώστο, Αϊσέρκη και η οικογένεια της γυναίκας μου εντωμεταξύ. Η γυναίκα μου γεννήθηκε Γιαλούσα. Πρόλαβε και γεννήθηκε Γιαλούσα με μαμμού. Και ήρθαν οι Τούρκοι στο χωριό, έμειναν εγκλωβισμένοι νομίζω 2,5 χρόνια. Μπορεί να τα ξέρεις και εσύ που είναι. Το 1976 ήρθαν στις ελεύθερες περιοχές και έμειναν σε Αντίσκηνα και λοιπά. Οπότε και από την πλευρά είχα έντονη το ερέθισμα των καημών για επιστροφή, να γίνει κάτι ρε παιδιά. Άρα και του χρόνου στη Γιαλούσα και του χρόνου στα Λιμιά, σε κάθε τραπέζι μου καθόμαστε ήταν πάρα πολλά έντονο το αίσθημα. Μεταφέρθηκε μου και με πιστεύω παραπάνω. Όταν πήγα πρώτη φορά στα κατεχόμενα που ήταν επί αρκετά αργά, δηλαδή αν ανοίξαν το 3 και μετά ήταν ανοιχτά ή αρκετά, πρέπει να πήγα μετά το 10. Ενώ πολλοί που πήγα στα κατεχόμενα, ας πούμε και συγγενείς μου και φίλοι, σοκάρονταν αρνητικά
και πιάνναν τους τα κλάματα, και ξέρω εγώ, ειδικά τους πιο εκείνοι που είχαν προλάβει και λίγο που τα κατέχομαι. Εγώ ενθουσιάστηκα. Εγώ όταν είδα και τα μέρη, ας πούμε, αρχεύκοντας από το χορκό της μάμας μου και μετά πήγαμε και στη Γιαλούσα, πήγαμε και στην Γερίνια. Για μένα ήταν κοσμογονικό, ένιωθα ομόρφα, αλλά και τούτος είναι ο τόπος μας. Ο τόπος μας. Είμαι πολλά χαρούμενος που το θωρώ, επιτέλους να ακουμπώ, το θωρώ, τον μυρίζω τον. Και είχαμε πάρει και τα μωρά, είχαν έρθει, ήταν γεννημένα τα μωρά, γι' αυτό που λέω ότι άρχισα να πάω, γεννηθήκαν το 7, πέρα ήταν 3 χρόνων, ήταν νήπια βασικά. Οπότε πήγαμε και βρε μια παραλία πριν τη Σαλαμίνα και βουτήσαμε, ας πούμε. Ήταν πολλά μεγάλη συγκίνηση, θετική για μένα το πράγμα. Και εμπού τα πράγματα που προσπαθώ να περάσω και σε πολλοί κόσμο που δεν έχει πάει καθόλου ακόμα μέχρι σήμερα. Ναι, αποφεύγει το κόσμος. Κάποιος που σε μεγάλη ηλικία να το καταλάβω. Που έζησε και κάτω, που λόγω χάρη είναι το σπίτι του. Μπορώ να το καταλάβω. Συμφωνώ, μπορώ να το καταλάβω. Αλλά ένας νέος ή ένας σαν εμένα που δεν γνώρισε καθόλου τα μέρη, θεωρώ ότι έχει 10 να κερδίσει και έναν να χάσει με το να πάει. Και δεν εννοώ να πιένεις κάθε μέρα. Λιγώνει τον κόσμο το γεγονός, ακόμα και τους νέους, διότι οι νέοι μας είναι εκπαιδευμένοι από τα σχολεία, από τα mass media, διότι είναι ευθυγραμμισμένα όλα τα κανάλια. Δηλαδή, έτσι να βρεις έναν κανάλι που λέει κάτι διαφορετικό, έτσι. Οπότε οι νέοι μας εκπαιδεύονται με γυρισμένη την πλάτη προς την κατεχόμενη Κύπρο. Είναι κάτι που δεν το ξέρω η αλήθεια. Ισχύει ότι κυρίως οι ηλικίες που πάνε στα κατεχόμενα είναι ενήλικες κυρίως, πάνε πιο νεαροί. Πάνε νεαροί γιατί δεν έχουν κάτι να το συσχετίσουν. Ξέρεις, η ζήμωση γίνεται κυρίως, η ζήμωση των νεαρών γίνεται κυρίως στη Λευκοσία, στις περιοχές πέριξ της γραμμής. Έρχονται σε επαφή, ας πούμε, κάποιες ομάδες νεολαίας. Μέχρι εκεί, δηλαδή. Ενώ οι άλλες επαρχίες, οι άλλες πόλεις. Θα κάνει, ας πούμε, ο Λεμεσανός επαφή, νεοπαφή της επαφή. Δεν είναι εύκολο να κάνει. Εγώ βλέπω πολύ πίκρα και πολύ θέληση για επίσκεψη ξανά και ξανά. Αυτοί που επισκέφτονται, οι πιο φανατικοί επισκέπτες της Βόρειας Κύπρου είναι αυτοί που έχουν φύγει στην εφηβεία τους. Ναι. Αυτοί που τους εκόψαν τη νιώτη τους στη μέση. Που ήταν 12, 14, 15. Έχουν και αναμνήσεις, αλλά είναι πολλές προλάβαν. αναμνήσεις και θέλουν να ζήσουν. Έρχονταν η ζωή να τους έβρει και διακόπηκε ξαφνικά η ζωή. Και χάσαν, ας πούμε, βλέπω τους βαροσότες, οι οποίοι ήταν τότε, ας πούμε, του 60, του 58, του 56. Τσίνοι πονούν παραπάνω από όλους. Του 54, τσίνες ηλικίες που ήταν 20 χρόνια, που ήταν 22, που ήταν 18, που ήταν 16. Τσίνοι πονούν παραπάνω από όλους, διότι κόψαν τους τη ζωή τους στη μέση. Ναι. Οπότε θέλουν να κρατούν. Τσίνοι θέλουν να πηγαίνουν. Ξέρω κόσμο που δεν μπορεί να πάει σε άλλη θάλασσα. Ναι. Που δεν μπορεί να ψαρέψει αλλού. Που ξέρω κόσμο που όταν ανοίξαν τα οδοφράγματα πήγαινε σχεδόν κάθε μέρα για να χορτάσει. Ναι, ναι. Να το χορτάσει, να χορτάσει κομμάτι του Ιαλού, να χορτάσει τον τόπο που ήταν, ας πούμε, 12 χρονών που έφυγε, που ήταν 14. Δεν το είχα, έχεις δίκιο, τώρα που το λες, βγάλει πολύ νόημα. Ναι. Ενώ οι πιο μεγάλοι που έχασαν περιουσίες, που μπορεί να σοκαριστήκαν και που κάποιες απώλειες κλπ. Και εκείνους είναι τραύμα φαίνεται. Εκείνους είναι τραύμα. Είναι τραύμα, ας πούμε. Ο πατέρας μου και η μαμά μου πονούσαν που βλέπαν το σπίτι στο Βαρόσι. Ενώ ξέρω εγώ κάποιοι άλλοι οι ηλικίες, όπως σου είπα, στην εφηβεία τους ή στην νεότητα τους, θέλουν να πάσει να ρουφήσουν εκείνον που φύγα στη μέση. Θέλω να αναφέρω λίγο οι εκδρομές που είναι την Μαραγκού. Τσίνες είναι πολλά καλές για νέους. Δηλαδή, μιλώ για τη γενιά την τωρινή τώρα, ας πούμε, τους νέους. Διότι έχεις κάποιον να σε πάρει σε κάποια σημαντικά σημεία και να σου μιλήσει με έναν πιο ουδέτερο τρόπο. Διότι αν έχει γίνον καημόν της, και να μιλήσει υπέρ ή κατά, μιλά σαν Κύπρια,
που ιστορικός, περιγράφει τον τόπο της πάνω έξω και από τις εθνότητες και πουλά. Ας πούμε, που την πληρώνει της επιστήμης. ναι, και είναι πάρα πολλά επιμορφωτικό πράγμα και εμπειρικό. Δηλαδή, είναι κάτι που μας λείπει νομίζω και στην εκπαίδευση γενικά να ακουμπούν οι μητσοί κάποια Ναι. πράγματα, να τα βλέπουν που κοντά τα ζουν. Έχουμε πολλή θεωρία στην εκπαίδευση. Όπως... Είναι ιδεαλισμό που έχουμε στην εκπαίδευση. Α, ναι. Ούτε Σκύρον καν, ιδεαλισμό. ούτε καν η θεωρία δεν έχουμε. Έχουμε ιδεαλισμό μόνο και δόγμα. Όχι μόνο θρησκευτικό, ιστορικό και πολιτικό δόγμα. Έχουμε δόγμα πολύ και ιδεαλισμό. Έχει επιστήμη και πολύ στην καταπιεσμένη επιστήμη. Τούτον που οφείλεται όμως, ας πούμε, οι οργανώσεις, οι θκιό, οι μεγάλες των εκπαιδευτικών που είναι και τόσο δυνατές, Εννοείς η Μερτσιποέδ. συντηρητικές και προσπαθώ να καταλάβω, ειδικά οι καθηγητές. Πες οι δασκάλοι, ρε παιδί μου, μια πιο ιδέα ζούσε, διότι ο δάσκαλος είναι πασπαρτού, κάνει πολλά πράγματα, ο ρόλος του είναι πολλαπλός μες στην τάξη και στο σχόλιο. Ο καθηγητής είναι πιο εξειδικευμένος. Δηλαδή, έχεις το φιλόλογο, έχεις το βιολόγο, έχεις το φυσικό, έχεις το μαθηματικό. Τούτοι άνθρωποι σπουδάσαν σε πανεπιστήμια. Πολλοί εφιάν που είναι Κύπρο και λοιπά επιστρέφουν. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί παραμένουν τόσο συντηρητικοί. Είχα πάει στην αποφοιτήση του ενός μου του γιου τώρα πρόσφατα, στο Λύκειο που είχα αποφοιτήσει και εγώ. Μάλιστα ήταν μαζί με την κόρη ενός φίλου μου και ήταν πολλά συγκεκριμένα. Ένας από τους καλούς μου φίλους. Αποφοιτήσαν από το σχόλιο. Η εκδήλωση της αποφοίτησης ήταν λέει και θωρούσα την αποφοίτηση που κάναμε εμείς το 1992. Δηλαδή δεν είχε αλλάξει σχεδόν. Μόνο το κτίριο. Το κτίριο μας ήταν, το παλιό έπαιζε και κάναμε καινούριο, αλλά εκείνες οι λιτανίες, ο αγιασμός. Η ψυχή του σχολείου παραμένει η ίδια. Ναι, τα βραβεία, διούσα βραβεία και τα μισά βραβεία ήταν που την εκκλησία και από τον τάδε ναόν και από τον τάδε. Δηλαδή, εν κοσμικό. Όχι, δεν είναι. Με αφορμή την ιστορία με τον Γαβρίλ, τώρα με τον ζωγράφο, που νομίζω είναι μεγάλο θέμα για να συζητήσουμε εις βάθος, αλλά ουσιαστικά έχουμε μια δημοκρατία η οποία πουθενά λαλεί ότι είμαστε χριστιανοδόξοι. Εν κοσμικό το κράτος, το συμβάσει της συντάγματος, δεν έρχεται κάποιος να σου πει έχουμε επίσημη θρησκεία. Λέει ότι υπάρχουν οι δύο κοινότητες, η ελληνική κοινότητα, ναι, η πλειοψηφία είναι ορθόδοξη, και είχαν γίνατε τους μηχανισμούς με τις συνελεύσεις που καταρρεύσαν όλα μετά το 1963. Αλλά το κεντρικό κράτος είναι ανεξιθρήσκο. Οπότε το να λαλείς ότι όπου κάνω σχολεία δημόσια πρέπει να χώνεται και τούτο το πράγμα. Είναι αντισυνταγματικό, εναντίον της νοοτροπίας που έγινε το κράτος. Θέλεις να κάνεις τη θρησκεία, να την έχεις στην καθημερινή εκπαίδευση κλπ. Βάλτε άστες μέσα στην οικογένεια και στο ελεύθερο χρόνο. Το σχολείο πρέπει να μείνει μακριά από τούτο. Και θα έρχομαι σε τούτο που ήταν να σου πω πριν για το θέμα της ιστορίας, αλλά για το θέμα της ανοιχτής ελεύθερης σκέψης στην Κύπρο, στα σχολεία μας. Όσον αφορά την ελεύθερη σκέψη, αν έχεις ένα σύστημα το οποίο λέει σου ότι αν αμφισβητήσεις κάποιο δόγμα, είσαι αμαρτωλός. Πώς να είσαι ελεύθερος στη σκέψη σου. Αμέσως μόλις ζεις ότι είπα κάτι αιρετικό, τραβάς πίσω. Μόλις πεις κάτι το οποίο σπάζει το αστερεότυπα, είσαι αμαρτωλός. Τούτον το πράγμα περιορίζει. Και εδώ ισχύει και για πολιτικά ζητήματα. Αν πούμε ότι ας πούμε, το κυπριακό πρόβλημα δημιουργήθηκε κυρίως λόγω της ελληνοκυπριακής μονομέρειας. Ναι. Ή ότι ξεκίνησε οι συγκρούσεις αρχίσαν ουσιαστικά πολλά πριν το 1960. Ήσαν το 1958, το 1957. Είχε νέμα μεταξύ των δύο γεννητών που τότε. Για διάφορους λόγους. Τώρα μπορεί να τους αναλύσουμε. Γιατί στην Κυπριακή Σημαία, ας πούμε, οι δύο κλάδους εγγυάς που κάτω. Διότι είχαμε πρόβλημα. Αλλά η Κυπριακή Σημαία τίποτα με ένα θέμα. Ή η Κυπριακή διάλεκτος. Η Κυπριακή διάλεκτος. Που είναι αθελληνική κατά κάποιους. Τώρα μιλάς Κυπριακά, είναι αθελληνικό, μισελληνικό και τέλος το ίσον 3 λέξεις. Δηλαδή φαντάσου το να πεις, τώρα μιλούμε εγώ και εσύ. Εσύ μπορεί να νιώσεις πιο άνετα να μιλάς την κοινή ελληνική. Καλός ή κακός. Γράφω στην κοινή νέα ελληνική διότι το έχω εξηγήσει. Γιατί γράφω στην νέα ελληνική, διότι μεταφράζεται. Είναι πιο εύκολο ρε παιδί. Μεταφράζεται. Θέλω να μπορούν να το μεταφράσουν. Σωστή στάση. Εγώ ένα άλλο δεν μας παρχίσει να λέω. Αν ας πούμε εγώ στην καθημερινότητα με εκφράζομαι με έναν τρόπο προφορικά. Okay. Γιατί να με μεταφέρω τούτον τον τρόπο έκφρασης και στο γραπτό μου λόγο και στα δημόσια φόρα.
Εκτός και αν να μιλήσω με κάποιον ο οποίος δεν θα με καταλάβει. Οπότε πρέπει να γυρίσουν την Και κασέτα. αν θα μιλήσω κοινή νεοελληνική, μια χαρά. Και πάλι να έχω την τοπιολαγιά, το χρώμα. Στην Ελλάδα που ήμουν 10 χρόνια, αρχίζαμε να μιλούμε Κυπρέο με αξίμα και ήταν ευκαλλαγρή. Ένα γέννη. Και αν παιδιά καταλάβετε, ερώτουν το σπάνι. Θεωρούσαμε τι είπατε τώρα. Αλλά μη σταματάτε, δηλαδή τρελαίνομαι. Ναι, αρέσκει τους η Αρέσκουν μας, μουσικότητα. μιλάτε κι άλλο. μουσικότητα. Αρέσκει τους οι διάλεκτοι. Μόνον εμείς δακάτων τρεπούμαστε για τη διάλεκτο. Ξέρεις, στην ελληνικό κορμό υπήρχε τούτο που ανέφερε πριν με τα άλλα κράτη. Όταν ξεκινούσες μια περιοχή της Ελλάδας, ειδικά πριν γίνει όλη η Ελλάδα έναν, που ήταν σιγά σιγά, είχε περιοχές που δεν καταλαβαίναν ένας τον. Και έρχονται και λέμε για συνέχεια του ελληνισμού που τον Σοκράτη είναι σήμερα, ας πούμε. Το πράγμα είναι ιστορικό, δεν υπάρχει, ας πούμε. Ναι. Η ιστορία έχει επεισόδια και υπάρχουν λόγοι που είμαστε ό,τι είμαστε σήμερα. Βάλτε τους κάτω όπως είναι. Μην κάνετε τον μύθο, τον εθνοκεντρικό. Δηλαδή ο μύθος, κάτι που είπε η Πατία, έχει μια μεγάλη Αλεξανδρινή, Ναι. η Αλεξανδρινή φιλόσοφος. Πατία. Όταν λέει σε έναν μωρό, περάσεις κάτι που είναι παραμύθι, αλλά περάσεις του ως πραγματικότητα, είναι πολλά επώδυνο τσίνος ο άνθρωπος μεγαλώντοντας. Να καταλάβετε. Όταν αντιληφθεί ότι ράμα τούτο που με βάλα σαν πραγματικότητα, είναι πραγματικότητα, μύθος, είναι παραμύθι. Θα σε ρωτούσα για την προσπάθεια που κάνετε οικογενειακά να μεγαλώσετε τα παιδιά σας. Ξέρω ότι έχεις δίδυμα αγόρια και ότι αντιλαμβάνομαι ότι έπεσαν όλα μαζί. Έπρεπε να κάνετε μια προσπάθεια ισχυρή. Ναι. Κοίτα, από μιας άποψης μπορεί να πεις ήταν και τυχερό γιατί αν έχεις δύο μωρά το έναν πίσω από το άλλο, ζεις ξανά κάποια στάδια, 2 φορές που μπορεί να είναι πιο επίπονο να σχέδωσαν το. Με τη γυναίκα που είμαστε μαζί μου πολλά μικρή. Το μου λέμε μαθητικός έρωτας ουσιαστικά. Είμαστε μαζί και στη Θεσσαλονίκη όταν πήγαμε μετά το στρατό. Οπότε επιστρέφοντας στην Κύπρο ήταν η αποστολή μας σε κάνουμε την οικογένεια και θέλαμε το και πραγματικά επειδή είμαστε και πολύ αγαπημένοι χωρίς ιδιαίτερα θέματα άλλα κλπ. Τελειώσαμε τις σπουδές μας, είχαμε και δουλειές, είμαστε έτοιμοι ας πούμε. Τσίνο που διαπίστωσα με το να κάνεις οικογένεια είναι ότι αφενός αν δεν το κάνεις δεν ξέρεις ό,τι και να σου πω. Αν δεν περάσεις ο ίδιος την εμπειρία δεν μπορείς να ξέρεις και τούτο είναι λίγο δυστύχημα. Γιατί κάποιοι άνθρωποι εν το άλλο που έμαθα, ένα από τα άλλα πράγματα που έμαθα, δεν κάνουν όλοι για γονείς. Έχει ανθρώπους που είναι ακατάλληλοι. Δυστυχώς, αν δεν το περάσουν, θα το μάθουν ούτε εκείνοι, ούτε και οι κατάλληλοι. Για μας ήταν, επειδή ήταν κάτι που ήμασταν ταγμένοι εντός εκτός, ξέραμε ότι είναι κάτι που θέλουμε. Να ήταν η μετουσίωση της αγάπης μας, της ζωής μας μετά, ο στόχος μας και το επίκεντρο μας το να έχουμε παιδιά. Για μας ήταν ευλογία. Και το ότι ήρθα δίδυμοι ήταν ακόμα πιο έντονο για όλους. Δηλαδή ήταν και πιο εξωτικό και πιο... Τσινό που δυσκόλεψε ήταν το ότι έπρεπε, ενώ η Λουκία ήταν πολλά πιο εκπαιδευμένη σε το πράγμα, όχι επειδή γυναίκα, επειδή είχε χειριστεί πολλές φορές μωρά. Εγώ έπρεπε να εκπαιδευτώ και το πιο δύσκολο για μένα ήταν το ξύπνημα. Επειδή ήταν και θκυο, για να μπορέσουμε να αντεπεξέλθουμε και με τις ζωγιές μας και λοιπά, έπρεπε να αναλάβει ο καθένας να αναλάβει ένα μωρό. Οπότε πολλές φορές, ειδικά τους πρώτους μήνες, ώσπου εγώ να πω γίνεται, έκλαινε το μωρό το δικό μου, το γερί μου τέλος πάντων, ώσπου η ηλικία ήταν ήδη, η μάμα τους ήταν ήδη που πάνω τους. Και σηκώνουμε εγώ, ήρθα, ξέρω. Ναι, αλλά έχει το σειρά που κλαίει το μωρό, ας πούμε. Περάσαν 3 μήνες περίπου να καταφέρω. Κλαίει το μωρό, πάνω. Φύγαμε. Ελαττήριο, ας πούμε. Διαβάζαν εύκολα, διαβάζαν μόνα τους. Ναι, πολλά καλά μωρά. Ήταν συνεργάσιμοι και μέχρι σήμερα σχεδόν μηδενικά προβλήματα γενικά. Για σπουδές τώρα. Ναι. Είναι η φάση που να ξεμερτέψουμε τα στρατού και μετά να πάνε πανεπιστήμιο του χρόνου. Έχουν περάσει κάπου, έχουν κανονίσει κάτι. Ο ένας τέλειωσε το Λύκειο Δακάτου. Ο δεύτερος στην πρώτη Λυκείου έκαμε μια διαδικασία που είναι πολλά ενδιαφέρουσα. Έκαμε αίτηση σε ένα πρόγραμμα που λέγεται Ενωμένα Παγκόσμια Κολέγια, United World Colleges λέγεται. Καινούριο σχετικά, τώρα πήγαινε η 6η φουρνιά.
Είναι πρόγραμμα διεθνές, το οποίο όμως έχει τοπικό φορέα στην Κύπρο, μια επιτροπή που έγινε δάμε, και πιάνει κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να δώσει ένα μέρος ή και πλήρως το κόστος για να πάνε Ελληνοκύπροι μαθητές και Τουρκοκύπροι σε σχολεία στο εξωτερικό. Είναι 4 συγκεκριμένα, τώρα είναι 5, έγιναν 5, Ναι. σε όλη την Ευρώπη. Ο γιος μου έκαμε τη διαδικασία και δεχτήκαν το, ο ένας. Και τη Δευτέρα και την Τρίτη Λυκείου έκαμε την στην Ιταλία, σε ένα λες? χωριό έξω με Τεριέστη, στη Βόρεια Ιταλία. Βόρεια Ιταλία. Οπότε τελειώνοντας ήρθε και εκείνος πίσω τώρα και, με το... Τότε χωριστήκαν τα παιδιά για 2 χρόνια. Ήταν η πρώτη φορά που χωριστήκαν στην πορεία τους στο Πώς σχολείο. ένιωθαν, διότι ξέρω ότι οι δίδυμοι είναι και συστηματικά, ψυχικά. Είναι ετεροζυγωτική. Ετεροζυγωτική δίδυμη, να ξέρεις, είναι δύο Διαφορετικές αδέρφια καταστάσεις. διαφορετικά που απλά γεννηθήκαν ταυτόχρονα. Άρα, Ενώ τα ομοζυγωτικά όντως υπάρχει έχω αυτό. ακούσει, δεν ξέρω, Ναι. ότι έχουν παραπάνω σύνδεση. Εν τους προκάλεσε Οκ. κάποιο. Εμάς πιο πολλά ταλαιπώρησε Δύσκολο, εμάς. έτσι, ταλαιπωρία. Δύσκολα. Ήταν σαν φοιτητής ανήλικος, σκέφτομαι. Στείλαμε Έμεινε μια στις- εβδομάδα Εράσμος Ιταλία και ήμασταν... Φόβερη εμπειρία. Δηλαδή ήδη ετοίμασαν το για τη φοιτητική του ζωή. Το σχολείο του τα προσφέρουν τον baccalaureate. IB, έτσι λέγεται, που είναι πολλά καλόγικα κυρίως για δυτικά. baccalaureate. Ναι, ακριβώς. Οπότε μάλλον να προσπαθήσει κάπου για την Ευρώπη ή να κάνει τώρα τις αιτήσεις του. Μάθαν και Ιταλικά, φανταζόμαι. Όχι πολλά. Επίεσα το ρε, μάθε λέει Ιταλικά και κάτω. Έμαθαν τα βασικά. Ήταν αγγλόφωνο το σχολείο. Ήταν αγγλόφωνο, στα αγγλικά τα πρόγραμμα. Επίσης είναι οι μισοί Κύπροι που πάνε είναι Ελληνοκύπροι και άλλοι μισοί Τουρκοκύπροι. Ωραίο το. Οπότε ήταν πάρα πολλά όμορφο πράγμα. Τότε πήγα, ας πούμε, στο σχολείο του, πήγα 2 κοπέλες, μία κοπέλα Τουρκοκύπρια, μία Ελληνοκύπρια και έναν ο γιος μου και ακόμα ένας Τουρκοκύπριος. Καλή απόφαση. Είναι και πολλά καλή ευκαιρία να γνωρίσεις 2 ανθρώπους που είναι άλλη κοινότητα στην ηλικία σου. Ναι. Για μένα ήταν το μισό ερέθισμα του, ότι ήταν και δέχτηκα, διότι φοβούμουν εγώ να το στείλω και κάτι. Ο άλλος είναι έκαμε αίτηση. Ο άλλος έμεινε εδώ. Εντάξει, είναι ο άλλος που μας έφερε την διαδικασία. Διότι στην πρώτη Λύκειο χωριστήκα για πρώτη φορά, ο ένας επί τεχνική σχολή και ο άλλος στο Λύκειο. Ο εκείνος που ήταν στο Λύκειο έφεραν του το πληροφορία και έφεραν τη σπίτι, λέει, εγώ δεν ενδιαφέρομαι, αλλά έφερα σας να το δείτε. Ο δεύτερος που το είδε, λέει, τούτο κάμνη μου, θέλω να το δοκιμάσω. Και πήγε εκείνος. Οπότε, επιστρέφοντας, ο ένας έδωσε και Σπανκύπριες, περάσε μια σχολή στην Κύπρο και μια στην Ελλάδα, βιολογία και ιατρική. Πέρασε ιατρική. Ναι, στη Αλεξανδρούπολη πάνω. Εν μας είπε σίγουρα ακόμα. Ξέρεις τώρα, η μητσί, πολλά παστούτα είναι... Τι σκεφτείτε να μην πάει. Μπορεί να δοκιμάσει και κάπου για Ευρώπη, αν αλλάξει. Είναι ιατρική πάλι. Ναι, διαφορετικά τα ενδιαφέροντα του στέγια, παρόλο που είναι δίδυμοι. Οπότε ο ένας είναι πιο πολλά στο engineering και στο design για τη βιομηχανία, ο άλλος είναι βιολογία, Βιολογίες, ιατρικές. γενετική, τέτοια πράγματα. Είναι τελείως άλλα παιδιά. Μακάρι να είναι καλά τα παιδιά σου, Ευχαριστώ. να είστε εσείς δυνατοί να τους στηρίζετε. Ξέρεις τι δεν ασχοληθήκαμε? Με τις μουσικές σου περιπέτειες. Κοίτα, φορώ μια φανέλα εδώ. Ξέρω ότι μεγάλωσες ροκάς. Ναι, ναι. Και μπράβο και λίγο heavy. Πολλά. Heavy metal. Βέβαια, η πορεία του ότι στο metal και το rock άρχισε εν τέλει του γυμνασίου, άρχισε λίγο και μου μητσής. Οκ. Και θυμάσαι, ότι τα χρόνια δεν είχαμε τόσο πολύ πρόσβαση όπως σήμερα. Σήμερα είναι μια παντεσία στη μουσική. Πού άκουγες μουσική? Στο γυμνάσιο ηλικία. Ναι, οι φίλοι μου, οι συμμαθητές μου ήταν ήδη Μπασμένοι. φανάτικοι. Ναι, οπότε άρχισαν να μου δίνουν κασέτες. Θυμάσαι τις Λευκοσία. κασέτες. Ναι. Είχε ροκ κατάσταση. Είχαν και κυπριακά συγκροτήματα metal τότε. Ας πούμε τα Armageddon, οι Accidentals. Accidentals. Ναι. Οπότε πήγαμε και στις συναυλίες τότε, αλλά η αλήθεια είναι ότι εμείς τούτοι οι φίλοι στο ροκ και επορωθήκαμε όλοι τόσο πολλά που έκαναμε και συγκρότημα. Δευτέρα, Τρίτη Λυκείου είχαμε συγκρότημα. Έπαιζες κιθάρα. Τραγουδούσα. Τραγουδούσες, συντραγουδιστής. Ναι, δυστυχώς δεν κατάφερα να μάθω κάποιον όργανο. Προσπάθησα να το περάσω για στους γιους, αλλά ούτε και τα κατάφερα. Οπότε, εντάξει, τραγουδώ με νομίζεις κάτι φοβερό, αλλά αξιοπρεπώς.
Και ξένο στίχο ή ελληνικό? Κυρίως ξένον τότε. Γενικά, όταν πήγα στην Ελλάδα μετά, εγνώρισα και το ελληνικό, και metal, και rock, και κατάλαβα ότι είναι πολύ υλικό. Πολύ υλικό. Στο Λύκειο ακόμα δεν το είχαμε πάρει είδηση. Οπότε γράφαμε στα αγγλικά. Θεωρούσαμε ότι το metal Είναι εγγλέζικο. είναι εγγλέζικο. Ναι. Πώς έβλεπε τις μουσικές σου, περιπέτειες η γυναίκα σου? Γιατί ήσταν από μικρή μαζί μου. Ναι. Κοίτα, στο Λύκειο ροκάραμε μαζί, αλλά δεν θα λέω ότι να ακολουθούσαν και που πήγαμε τα αγόρια, ας πούμε. Δεν ήταν αρνητική, αλλά θα λέω ότι ήταν η μουσική γενικά, θα λέω ότι είναι μες στα χόμπι της τα έντονα. Ακούει την ευχάριστα, αλλά δεν την επιδιώκει. Εμείς έκαναμε συλλογές. Και πώς προέκυψε μετά από τη heavy metal, το ρεμπέτικο? Το ρεμπέτικο. Όταν ήρθα Κύπρο, ήθελα λίγο να δοκιμάσω το αποθυμένο μου που ανέφερες, να μάθω επιτέλους έναν όργανο. Οπότε πήγα και έκανα μαθήματα σε έναν καλό φίλο πλέον στο Στρόβολο, στη σχολή Ορφέας, τον Μαρέντον Ευαγγέλου, ο οποίος, ενώ προσπαθούσα να μάθω κιθάρα ηλεκτρική, έβαλε με και στις εκδηλώσεις του οδείου. Δηλαδή στο τέλος κάθε χρονιάς είχε γιορτή κλπ. Παίζα εντάξει παραπάνω ήταν μητσί, αλλά είχαν και κάποιους ενήλικες μαθητές. Οπότε έκαναν μας κάποια σχήματα και με ελληνική μουσική, έντεχνη και λαϊκά κλπ. Και εγώ τραγουδούσα κυρίως, έπαιζα και κανέναν κομμάτι, ξέρεις, τα βασικά, τα πρώτα στάδια. Εμπούτσαμε που άρχισε. Ο Μάριος στην πορεία θεώρησε να κάνουμε και το σχήμα που μας ήβρε στην Αγία Νάννα τότε. Και η αλήθεια είναι ότι ήταν αποκάλυψη για μένα τα ρεμπέτικα. Είναι πολλά γλυκιά μουσική. Ναι. Μπορεί να περάσεις πολλά ωραία μαζί τους άμα εντρυφήσεις. Είναι τόσο... θα βάλω να ακούω ρεμπέτικα όλη μέρα, ακόμα και τώρα. Δηλαδή, θα λέω ότι είναι η μουσική του γούστου μου που μόνη της, αλλά περνούσα πολλά ωραία τραγουδώντας ρεμπέτικα. Ναι, και μια άλλη εποχή η καταγωγή τους είναι Σμυρνέικη. Ναι. Καθαρά είναι από τους πρόσφυγες του και από τους λόγους που θεωρείται και η μουσική καταγωγή δεύτερης κατηγορίας όταν εμφανιστεί. Το ωραίο είναι ότι τώρα έχει πολλούς νεολαίους που τραβά τους και κάνουν και σχήματα. Στην Ελλάδα δεκαετία του 90 υπήρξε μια αναβίωση. Και τώρα έχει. Και τώρα υπάρχει και στην μια... Κύπρο επίσης γραφτήκαν και καινούργια τραγούδια. Όχι μόνο αναβίωση των παλιών. Οπότε Κυπρέοι, αλλά την Ελλάδα να αγαπούμε την, έτσι. Κοίτα, εν τούτον που ήθελα να πω πριν, μπορεί να άλλαξα και να πει από ακροδεξιός εθνικιστής θρήσκος σε άθεο αναρχικό. Το να λες ότι ξέρετε παιδιά, αν θέλουμε να βρούμε μια κοινή συνισταμένη στην Κύπρο, πρέπει να βάλουμε την κυπριακή ιδιότητα που πάνω. Ακριβώς. Δεν σημαίνει τούτο ότι αρνείσαι. Πώς να βρεις κοινή συνισταμένη με τους άλλους. Αφού αρκεύκεις και λες, εν είσαι το ίδιο με μένα. Μιχάλη μου, έχουμε συμπληρώσει τον χρόνο μας. Ήταν μια πάρα πολύ ευχάριστη συζήτηση και συνήθως με όλον τον κόσμο που έρχεται εδώ αναγκαζόμαστε να την σταματήσουμε τη συζήτηση με έναν σχεδόν άβολον τρόπο, γιατί έχουμε ακόμα πάρα πολλά να πούμε. Αν μπορούσα να μιλούμε άλλο 2 ώρες. Τουλάχιστον. Και εγώ έπαιρασα πολλά καλά. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε που ήρθες και με μια νέα ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά.